παιδιά. Από όλη την Ελλάδα θα φύγουν τα ΤΕΙ εκτός από το νομό Ηλίας. Δηλαδή θες να μείνει το ΤΕΙ εδώ? Ωραία, και εγώ έχω παιδάκια που είναι φοιτητάκια 4. Και πώς... Άμα εδώ έχουν κάνει τόσα έξοδα τα παιδιά και στην Αμαλιάδα και στον Πύργο, και άμα θα τον σκοτώσουμε το Σαμαρά άμα κάνει τέτοιο πράγμα. Εσύ τι σκοπεύεις να κάνεις για μείνει το ΤΕΙ εδώ? Άμα μας πάρουν τα ΔΕΗ να πούμε είναι να φύγει ο Σαμαράς, να πούμε να πάρει αεροπλάνο και να φύγει. Ούτως ή άλλως πρέπει να φύγει ο Σαμαράς, Αντρίκο, τώρα. Είσαι αισιόδοξος δηλαδή ότι θα μείνει το ΤΕΙ εδώ, πώς το κόβεις? Ναι, ναι. Αλήθεια το λες? Ενώ, κοίτα, άκουσα το πρωί στην τηλεόραση, είπανε για άλλους νομούς εκτός από εμάς, γιατί ξέρουν δεν παίρνουμε χαμπάρι εμείς. Δεν μασάτε. Στην Ηλία είστε σκληροί, Και λιμπέρες και... ωραία. Ενημερωμένο σε βρίσκω, ενημερωμένο. Μια τελευταία δήλωση θέλω να μου κάνεις, έτσι. Εδώ με τα παιδάκια ζούμε, ωραία. Τι να κάνω, ρε μαλάκα, δεν έχω φλάσ. Θα χάσουνε μαθήματα. Άστα αυτά, λίγμα είναι. Αυτό σε νοιάζει. Θα κλείσει και το μάτι, δεν θα βλέπεις φοιτήτριες μετά. Ενώ εμένα τα παιδιά μου έχω να τα δω. Φοιτητάκια και τα 4. Την κάμερα. Και άμα πειράξουν εδώ πέρα τίποτα, έπεσε η Ελλάδα ολάκερη. Άστα να πάνε, Αντρίκο. Τίποτα άλλο δεν λέω. Έπεσε η Ελλάδα ολάκερη άμα μας πειράξουν εδώ πέρα. Θεός. Κάτσε να σε κλείσω κιόλας.